Λοιπόν, γεια σας. Θα σας δείξω σήμερα ένα κόλπο με χαρτιά, το οποίο πρέπει να πάρεις 4 άσους, θα παίρνουμε τους 4 βαλέδες, 4 ντάμες και 4 ριγάδες. Τα παίρνουμε όλα μαζί, τα βάζουμε σε μια στήλη, έτσι δηλαδή να είναι όλα μαζί, και μετά τα μοιράζουμε. 1, 2, 3. Μετά θα παίρνουμε 1, 2, 3, 4. Και θα κάνουμε έτσι 3 φορές. Και τώρα και ορίστε το κόλπο.